από λίγα χρόνια, σε ένα κοντινό μέρος υπήρχε ένα μεγάλο καταπράσινο βασίλειο. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα ήταν πολύ απογοητευμένοι, καθώς δεν είχαν αποκτήσει το παιδί που τόσα χρόνια επιθυμούσαν. Η στεναχώρια τους αυτή τους οδήγησε στο να αδιαφορούν για την προστασία του βασιλείου τους, με αποτέλεσμα ο μοχθηρός υπερκαταναλωτισμός και η σύζυγός του η κακιά αδιαφορία να πάρουν με το μέρος τους πολίτες και να κυριαρχήσουν στην πόλη. Αυτή η κατάσταση άλλαξε όταν μία μέρα η βασίλισσα έμαθε ότι θα φέρει στον κόσμο ένα κοριτσάκι. Οι μήνες πέρασαν γρήγορα και η μικρή πριγκίπισσα γεννήθηκε, κάνοντας τρισευτυχισμένους τους γονείς της. Το κοριτσάκι είχε τη μαγική ικανότητα να ξυπνά τις συνειδήσεις των ανθρώπων ώστε να ανακυκλώνουν. Επειδή λοιπόν η ανακύκλωση αποτελεί πηγή ζωής για το μέλλον του περιβάλλοντος, την ονόμασαν Μελένια. Καθώς τα χρόνια περνούσαν και η πριγκίπισσα μεγάλωνε, ασκούσε όλο και μεγαλύτερη επιρροή στους πολίτες, οι οποίοι ανακύκλωναν συστηματικά, με αποτέλεσμα η πόλη να αποτελεί πρότυπο για τα γύρω βασίλεια. Ενώ όλα κυλούσαν σε πλήρη αρμονία, ο μοχθηρός υπερκαταναλωτισμός και η κακιά αδιαφορία, θέλοντας να ξαναπάρουν την εξουσία, κατέστρωναν τα καταχθόνια σχέδιά τους. Η μόνη λύση είναι να παγάγουμε την πριγκίπισσα Μελένια. Σατανικό σχέδιο! Χαχαχα! Έτσι μαζί με την πριγκίπισσα θα φυλακίσουμε και τις συνειδήσεις των ανθρώπων και θα κυριαρχήσουμε στο βασίλειο για πάντα. Χαχαχα! Μία ανοιξιάτικη μέρα λοιπόν, που η Μελένια έκανε βόλτα στο δάσος, το μοχθηρό αυτό ζευγάρι βρήκε την ευκαιρία να θέσει σε εφαρμογή τα σχέδιά του και απήγαγε την πριγκίπισσα. Η μικρή μας πριγκίπισσα βρέθηκε φυλακισμένη σε ένα σκοτεινό μπουντρούμι στο παγωμένο κάστρο του μοχθηρού ζευγαριού. Από εκείνη τη στιγμή στην πόλη κυριάρχησε το χάος, αφού η περιβαλλοντική συνείδηση των πολιτών βρισκόταν και αυτή φυλακισμένη μαζί με τη Μελένια. Είχαν φτάσει σε σημείο να μην ανακυκλώνουν καθόλου και να πετάνε όλα τους τα σκουπίδια στη χωματερή, με αποτέλεσμα η πόλη να γεμίσει σκουπίδια. Η κατάσταση ήταν τραγική. Τότε κλήθηκαν να αναλάβουν δράση οι υπότες του Μπλε Κάβου, που ήταν προστάτες της ανακύκλωσης. Ο υπότης Γιαλένιος, ο Ελ Πλάστικο, ο υπότης Αλουμίνιος, ο Δον Χαρτίνος και ο Μεσιέντε Μπατερί αποφάσισαν να απελευθερώσουν την πριγκίπισσα Μελένια και να σώσουν την πόλη. Κατέστρωσαν λοιπόν το σχέδιό τους και αποφάσισαν να πάνε να σώσουν την πριγκίπισσα. Πριν να είναι πολύ αργά, σκαρφάλωσαν προσεκτικά τον τοίχο που οδηγούσε στο κάστρο που ήταν φυλακισμένη η Μελένια. Αποκοίμησαν με υπνοτικό τον σκουπίδι ντου, τον φοβερό σκύλο που φύλαγε τις φυλακές του κάστρου, και άρχισαν να ψάχνουν στους σκοτεινούς διαδρόμους για το κελί της Μελένιας. Την άκουσαν από μακριά που έκλαιγε και έτρεξαν προς την πόρτα του κελιού της. Δοκίμασαν ο καθένας ξεχωριστά να την ανοίξουν, αλλά μάταια. Ήταν τόσο καλά κλειδωμένη που ήταν αδύνατο να την ανοίξουν. Με τη δύναμη του πλαστικού. Με τη δύναμη του αλουμινίου. Με τη δύναμη του χαρτιού. Με τη δύναμη της μπαταρίας. Έτσι αποφάσισαν να ενώσουν τις δυνάμεις τους για να ελευθερώσουν την πριγκίπισσα. Με τη δύναμη της μπαταρίας. Αμέσως η πόρτα του κελιού άνοιξε και η πριγκίπισσα Μελένια ελευθερώθηκε. Οι υπότες του Μπλε Κάβου την επέστρεψαν στους γονείς της, οι οποίοι την υποδέχτηκαν με δάκρυα στα μάτια. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, η πόλη βρήκε ξανά τους κανονικούς της ρυθμούς. Οι πολίτες άρχισαν να ανακυκλώνουν ξανά με περισσότερη τώρα ευσυνειδησία και η πόλη αποτέλεσε πρότυπο ξανά για όλα τα γύρω βασίλεια. Και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.